Αγόρι μου, να πας. Γιατί είναι κοντά μας ο Μάικ Βιολέτης, γνωστός και ως Μπραφ. Είπε το επίθετό μου. Ναι. Γεια σου, Μάικ. Συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είπε το επίθετό μου στον αέρα, μπράβο. Έγινε μπράβο. Πρόσφατα έβγαλε τη μάσκαρα το παιδί. Καλά, για να το ξεχάσουμε, να δούμε ένα βιντεάκι. Ναι. Οκ, και επιστρέφουμε μετά τον break. Και Σουζάνα, αν θες να παντρευτούμε, εδώ είμαι, Καλά, αυτοί οι επιστήμονες δεν έχουν ίχνος ανθρωπιάς πάνω τους. Το μόνο που μπορούν να μας φέρουν είναι ρύπανση, καρκίνος και διαστρέβλωση της φύσης. Σύμφωνα με πολλούς διαδηλωτές ανά τον κόσμο, ναι. Εντάξει, δημοκρατία έχουμε, όλοι δικαιούνται μια ευκαιρία να συμφωνήσουν μαζί μου. Και είμαι βέβαιος ότι θα ακούσω κορυφαία επιχειρήματα από ενήλικες που κυκλοφορούν στον δρόμο ντυμένοι αγελάδες. Αλλά μέχρι να βρουν και αυτοί μια ιντερνετική εκπομπή να πούνε το κομμάτι τους, λέω να ραδιάσω πρώτος την άποψή μου. Άλλο να αγχώνεσαι λίγο για την ηθική στην επιστήμη, και άλλο να βασίζει το άγχος σε ταινίες του Βατζενέκερ. Όταν είχε βγει Ντόλι, θυμάμαι, όλοι είχαν φρικάρει με τους ανθρώπινους κλόνους. Έχουμε ήδη ανθρώπινους κλόνους. Τους λέμε ομοζυγωτικά δίδυμα. Τις προάλλες έδειχνε ένα από αυτά τα ντοκιμαντέρ και περιέγραφε μια μελλοντική δυστοπία όπου όλοι οι άνθρωποι αρνούνται τη φύση τους και αναβαθμίζουν το σώμα τους με μηχανικά εμφυτεύματα. Τι εννοείς μελλοντική? Όταν φοράς φακούς επαφής ή σιδεράκια ή ακουστικά βαρικοΐας, τι νομίζω ότι κάνεις? Αν το πάντρεμα σάρκας και μηχανή σου φαίνεται αφύσικο και ανήθικο, τράβα να το πει στον παππού με το βηματοδότη και στον πιτσιρικά με το τεχνητό νεφρό. Θες δε θες, αυτοί που κάνουν πειράματα σαν υπεράσπιστα σκυλάκια είναι και οι ίδιοι που παρέχουν ινσουλίνη στη διαβητική γιαγιά σου. Και αυτοί που παίζουν το Θεό και μελετάνε τον υποατομικό κόσμο και την προέλευση του σύμπαντος είναι εμπνευστές των τρανζίστορ που σου επιτρέπουν αυτή τη στιγμή να διαφωνείς μαζί μου στα σχόλια. Πόσο δεδομένα θεωρείς τα καλούδια της επιστήμης? Για την επόμενη εβδομάδα κάνει το πιο απλό πείραμα. Αντικατέστησε το λέιζερ ποντίκι σου με ένα από αυτά τα παλιά με την πύλια και μέτρα πόσες μέρες θα αντέξεις χωρίς να σου έρθει να το πετάξει στον τοίχο. Ή μήπως νομίζω ότι όλα αυτά τα έχουμε καιρό? Ξέρεις τι έβλεπε παλιά η 15χρονη κοπέλα για να περνάει η ώρα? Ούτε φιλαράκια, ούτε How I Met Your Mother. Έβλεπε τον σαλόγου να πηγαίνει πέρα δόθε για 4 ώρες. Και μετά φόρε τον εξήλα στο κάρο γρήγορα για να γυρίσει πριν την πιάσει νύχτα και τη φάνει λύκη. Αυτά δεν γινόντουσαν σε κάποια αρχαία ξεχασμένη εποχή. Αυτά τα κάνει η γιαγιά σου και ο παππούς σου. Και ο κύριος λόγος που δεν κάνεις και εσύ τα ίδια είναι αυτοί εδώ οι κύριοι. Αν θες να τα ισοπεδώνεις όλα και να βλέπεις όποια πλευρά του νομίσματος σε συμφέρει, έχει τουλάχιστον την αξιοπρέπεια να το κάνεις μακριά από εφευρέσεις όπως Facebook, ίντερνετ, PC, ηλεκτρικό ρεύμα και σπίτι με κεντρική θέρμανση. Η τεχνολογία δεν είναι δικαίωμα, είναι προνόμιο. Αχάριστε! Μπράβο. Λοιπόν, Mike ή Mikeus, που είναι το καλλιτεχνικό μας, οι μπράφοι εκπομπές, τον υποδεχόμαστε. Να πούμε ότι μέχρι πριν από 2 μήνες, 1 μήνα, κάπου εκεί, φορούσε μάσκα. Δεν τον είχα... Πόσα χρόνια είναι η εκπομπή? 1,5 χρόνο περίπου. 1,5 χρόνο, δεν είχε εμφανιστεί ποτέ πουθενά. Γιατί? Φόραγε πάντα μία μάσκα. Πες μας το γιατί. Την οποία έβγαλε πριν από 1 μήνα. Λόγω του περιεχομένου των βίντεο, τέλος πάντων, έλεγα ότι κάποια στιγμή πρέπει να βρούμε και μια κανονική δουλειά, να δώσουμε ένα κανονικό βιογραφικό και το χάσα γκαβάτζα, ας πούμε. Ένα αυτό. Και το δεύτερο είναι ότι. Καλά, έτσι ξεκίνησε, αλλά από ένα σημείο και μετά έγινε λίγο το φαινόμενο όπως είναι ο Sting από το Top Gear που κανείς δεν έχει δει ποτέ τη φάτσα του και έγινε λίγο ίντρικα. Και λέω, αφού δημιουργήθηκε ίντρικα, ας το κρατήσουμε και ας το χτίσουμε έτσι. Ναι, μάλιστα. Σε έκανε αυτό να αισθάνεσαι ότι έχει μια μεγαλύτερη εξουσία, ότι μπορεί να πει κάποια πράγματα χωρίς να μπορεί να ξέρει κάποιος ποιος είσαι ή να ελέγχει αυτά που λες? Λίγο ζωρό Εξουσία. σε έκανε. Ζωρό. Ναι, ο ζωρό χτυπούσε. Μασκοφόρος εκδικητής. Υπερασπίζει τα δικαιώματα των αδυνάτων, Ναι, αυτό, αλλά χωρίς σπαθί και πίσω από ένα πισί. Όντως ελευθέρωνε όλο αυτό. Προσφέρει η ανωνυμία του ίντερνετ, ναι, αυτό. Σίγουρα παρέχει μια ελευθερία παραπάνω, αλλά δεν το είχα σκεφτεί έτσι. Πιο πολύ για την καλή τηλέφωνο. Το θέμα είναι όμως ότι κάποια στιγμή βγάζει τη μάσκα. Γιατί? Για να μπορώ να κάνω γυρίσματα χωρίς να παθαίνω ασφυξίας. Έχω μια άλλη εκπομπή, το Geek Wars, στην οποία αναλύουμε ταινίες και σειρές και κόμιξ και τέτοια πράγματα. Και δεν μπορώ κάθε σειρά που και κάθε ιδέα. Είχα δει το πρώτο που ταλαιπωριώσουν πάνω κάτω. Τηλεόραση θα έκανες? Θα έκανες τηλεόραση? Σε ενδιαφέρει τηλεόραση? Πιστεύεις ότι υπάρχουν διαφορές, ας πούμε? Πρόταση. Θα συζητήσουμε και αυτό. Θα το συζητήσουμε μετά ή τώρα, ας πούμε? Μπορούμε να το συζητήσουμε τώρα. Άμα είναι να πέσει break τώρα, πρέπει να το συζητήσουμε μετά. Υπάρχει, ωραία, ας το σκεφτούμε. Υπάρχει μια ελευθερία στο ίντερνετ, έτσι. Που μερικές φορές κατηγορείται ότι είναι και λίγο ανεξέλεγκτη αυτή η ελευθερία. Στην τηλεόραση μπορεί να μην είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα. Σίγουρα. Έτσι. Αυτό θα σε επηρέαζε στο να πάρεις μια τέτοια απόφαση? Βέβαια, ναι, σίγουρα. Σαφέστατα. Προφανώς. Και η βλακία με την τηλεόραση είναι ότι δεν είναι μόνο αυτό, αλλά εντάξει τώρα. Είναι πιο Πες, μην τρέπεσαι. Τι, να μπω στην τηλεόραση να βρίσω. Λοιπόν, τηλεόραση. Ναι, πες, Θέλω να σου μιλήσω. Είναι μέχρι. Ναι, Έλα, πάμε. ήρθε να τα πούμε. Πες, μίλησε της. Γεροντοκρατία. Πάρα πολύ γεροντοκρατία. Φόβος για νέες ιδέες, οι οποίες δεν είναι ανάγκη να έχουν βρει σχέση μέσα σε κάτι τέτοιο. Και πτώματα και τέτοια πράγματα. Να, ας πούμε, τώρα είπα τη λέξη πτώματα και μπορεί πραγματικά να ανησυχούν 2-3 κεφάλια εκεί πίσω. Το πρόστιμο από την τσέπη το πληρώνεις. Α, κερασμένο. Εντάξει, καλή φάση. Σε ενοχλεί ίσως λίγο και ο έλεγχος που υπάρχει στην τηλεόραση? Ναι. Είναι υπερβολικός. Έχει φτάσει σε σημείο να αυτοελέγχονται οι ίδιες εκπομπές γιατί φοβούνται το SURU, ξέρω εγώ, το οποίο
μπορεί να Και εσύ το είπες και το ψιθύρισες τώρα, είδες και εσύ λίγο. Σουρού! Αυτά είναι, τι αυτοπεποίθηση είναι Δεν το αυτή. ψιθύρισα. Παιδιά, τώρα έκανα τη σύνδεση ότι αυτός που ακούμε τόσο καιρό είναι Τώρα, το έπρεπε Tom να Ford. ξέρεις. Έπρεπε να φωνάξω απότομα για να γίνει. Άμα δεν φωνάξεις και δεν βρεις, δεν σε καταλαβαίνουμε. Μην βρίσεις, απλά. Ναι, όχι. Λοιπόν, εμένα μου Πάμε σε ένα break. αρέσει ο ανατρεπτικός μπραφ. Πάμε σε ένα break και επιστρέφουμε. Το νου σας. Λοιπόν, επιστρέψαμε. Έχουμε στην παρέα μας τον Mike, τον Μπραφ. Είναι ακριβά τα πλατό, Mike. Εδώ, Mike. Έχουμε και δεν ασχολείται για το με Θεό, τέτοια πράγματα Mike. στην Τι τηλεόραση. Κάνεις γίνεται? λάθος, φίλε μου. Εγώ είμαι Από τα μανιακός μισθά με μας τα πληρώνουμε Οκ, για αλλά το δεν το Θεό. σέβεσαι επειδή είναι πλατό. Έλα Το τώρα. σέβεσαι γιατί αυτό πιστεύεις. Έτσι. Ναι, παιδιά, δεν είναι αληθινό σπίτι αυτό. Να το Όχι, ξέρετε. όχι, είναι. εσείς. Παιδιά είναι. Αληθινό Σταμάτα. είναι, παιδί μου. Άσε το μύθο να ζήσει. Πληροφορώ ότι το πλατό μας είναι από τα λίγα πλατό που είναι φτιαγμένο με πραγματικά αντικείμενα σπιτιού. Έτσι, ό,τι βλέπεις εδώ μέσα είναι πραγματικό. Δεν θέλεις Θα εσύ μπορούσε να να είναι πεις στο σπίτι σου. Αυτό εκεί για παράδειγμα, αν το έχω δει σε άπειρα σπίτια. Ναι. Το βελάκι. Ναι, Δεν πας σε είναι- μεγάλα ποιος δεν έχει σπίτια. ένα φωτεινό δέλος. Δεν πας σε στο σπίτι. μεγάλα σπίτια Για που την έχουν τουαλέτα βέλη, είναι γι' αυτό. αυτό. Και έξω από το κινδύνου. Ναι, δεν πάω σε loft. Λοιπόν, να πούμε 5 πράγματα λίγο εδώ πέρα. Καταρχάς να σε γνωρίσουμε. Διότι τη μάσκα την έβγαλες. Έλα, χειραψή, ευχαριστώ πάρα πολύ. Τη μάσκα την έβγαλες πριν κάνα μήνα, 1,5. Γιατί την έβγαλες? Το είπαμε αυτό πριν, ήθελα να σε ρωτήσω. το είπαμε πριν. Ναι, το είπαμε. Είσαι στο προηγούμενο. Ξεχνάω Πήγαμε σε Alzheimer. break μετά. Ναι, οκ, λοιπόν, έβγαλες τη μάσκα. Ναι. Είσαι ο Μιχάλης, I am. Μάικ. Ναι. Έχεις καταρχάς έρχεσαι με σπουδές. Δεν είσαι τυχαίος τύπος. Μίλα μας Έτσι, γι' αυτό. έρχομαι με πτυχία. Πες, είσαι στο Πολυτεχνείο. Στο Πολυτεχνείο, μηχανολόγος. Τελείωσες ή ακόμα το παλεύεις? Ωραία, καλώς. Όποιος καθηγητής βλέπει εδώ, περάστε βοήθεια. Περάστε με. Τώρα που βγάλε και τη μάσκα, το Να σε ξέρετε. ρωτήσω πλέον, κάτι εδώ που είναι. πραγματικά το έχω πορεία. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι που ανεβάζουν αυτά τα βιντεάκια στο YouTube και είναι δικές τους δουλειές, Ναι. ασχολούνται με διάφορα πράγματα. Ο καθένας έχει κάτι το οποίο τον εμπνέει περισσότερο. Ναι, είμαστε Εσένα χομπίστες. τι είναι αυτό που σε εμπνέει, ποια θέματα είναι αυτά που σε εμπνέουν για να ασχοληθείς? Εάν υπάρχει ένα γενικό θύμα, ας πούμε, από κάτω από το όλο Mike πράγμα, τέλος πάντων, είναι καταρχήν ο ορθολογισμός. Το ξέρω ότι δεν φαίνεται. Πίσω από τα βρυσίδια, ας πούμε, υπάρχει μια κάλυψη, ένα υπόστρωμα Λογική. θετικής σκέψης, ορθολογισμού, σκεπτικισμού κλπ. Και πιστεύω ότι γι' αυτό έχει μείνει ο κόσμος μετά από 47 επεισόδια, 48 είμαστε. Από εκεί. Θα πρέπει να το ξέρεις. Ναι, Παίρνεις σωστά. ερεθίσματα, ας πούμε, από την πολιτική, από τι Όχι. γίνεται στον κόσμο. Από την πολιτική παίρνω σε γενικό επίπεδο. Δηλαδή δεν πρόκειται να ασχοληθώ με ατομικά πολιτικούς, αλλά με πολιτικά φαινόμενα και κοινωνικά κατάσταση. φαινόμενα, ας πούμε, ναι, φυσικά και θα ασχοληθώ. Πιστεύεις ότι η αντίδραση, γιατί γενικά υπάρχει αντίδραση στα βίντεο σου, έτσι. Ναι. Είναι κάτι που το επιδιώκεις, είναι κάτι που νομίζω ότι αυτός έχει Είναι αναδείξει. τέλειο. Είναι τέλειο. Οι αντιδράσεις στα σχόλια, ας πούμε, το να βλέπεις τον άλλον να παίρνει τη μία πρόταση και να κρεμιέται από αυτή. Όχι, εγώ εννοούσα, αλλά αυτό είναι πιο ενδιαφέρον. Εγώ εννοούσα ότι εσύ ως Mike αντιδράς, είσαι ρε παιδί μου ενάντια σε πράγματα. Υπάρχει Ναι. αυτό σαν κόνσεπτ, έτσι. True. Δεν είναι αντίδραση για την αντίδραση. Όχι, αυτά που βλέπετε τα βίντεο δεν είναι 100% ας πούμε. Είναι μια υπερβολική έκδοση. Είναι μια υπερβολική έκδοση ενός προσωπικότητάς ανθρώπου μου. ο οποίος παρόλα αυτά τα σκέφτεται και τα. Αλλά τα απασχολεί. το υπόβαθρο των σκέψεων και των απόψεων, ναι, είναι αληθινό. Ωραία, Sorry. πες μας λοιπόν αυτό που έλεγες για τις αντιδράσεις του κόσμου και τα comment. Ναι, τα Τι σχόλια, γίνεται? οι σχολιαστές. Εντάξει, τα σχόλια, ας πούμε, όλοι γουστάρουν πάρα πολύ τα μπραφ μέχρι που θα βρίσω κάτι που γουστάρουν οι ίδιοι. Ναι. Δηλαδή για 20 επεισόδια θα βρίζω διάφορα στα Έτσι συμβαίνει και στην κοινωνία, να συμφωνούν. ξέρεις. Ναι, δεν και όλοι είναι θα λένε κάτι. ναι, είναι γαμάτο το επεισόδιο, πολύ ωραίο. Το μπραφ είναι η καλύτερη εκπομπή του κόσμου. Με το που θα βγάλω ένα επεισόδιο για ένα θέμα που τυχαίνει να μην του αρέσει, να το του αγαπάει αρέσει. κάποιο, ναι, να το αγαπάει κάποιο και να το θάψει. Είναι κάπως η εκπομπή σου έχει χαλάσει βλακίες. Ναι. Και αυτό είναι τέλειο. Να βλέπει άτομα τα οποία να τα αναγνωρίζει από όλα τα επεισόδια και ξαφνικά το βλέπει το ίδιο άτομο, ξαφνικά να. Γύρισε, άλλαξε. Ναι. Δεν Να μας σε ρωτήσω άρεσε. κάτι. Ναι, Όλο αυτό το πράγμα με τον μπραφ και όχι μόνο τον μπραφ, όλη αυτή η ιδέα, γενικώ το κόνσεπτ, όλο αυτό που γεννήθηκε μέσα στο κεφάλι σου και άρχισε να το κάνει πράξη. Ήταν καθαρά δική σου ιδέα. Θέλω να πω, υπάρχουν ερεθίσματα από αντίστοιχου τύπου στο εξωτερικό. Ναι, βέβαια, το να λες την άποψή σου για κάποια θέματα, αυτό που κάνω έχει και όνομα. Λέγεται Opinion Video Webcast. Οκ. Έχει και όνομα τέλος πάντων. Στην ουσία λες, είναι σαν blog
το οποίο λες, επειδή είναι τόση σελίδα και βαριέται να τη διαβάσει όλος, θα τη διαβάσω Οπτικοακουστικά. εγώ. Το οποίο εσύ ξεκίνησες και από blog, έτσι. Ναι, ξεκίνησα Μην από το blog. πούμε ποιο blog, αλλά από ένα blog ξεκίνησες. Ναι, προφανώς. Το έχω στα υπόψη μου. Ναι. Δεν ισχύει. Αλλά ξεκίνησε από ένα blog λοιπόν και σιγά σιγά άρχισε να παίρνει followers και κόσμο από εκεί και τελικά το πήγε στον Μπραφ, έτσι. Ναι, με βρήκανε στην ουσία από το Comedy Lab. Να πούμε γι' αυτό, πες μας, μίλα μας για το. Ναι. Ανοίγουμε παρένθεση, θυμάμαι τι είπες, μην ανησυχείς. Απλά και Η συζήτηση είναι δυναμική, έτσι εξαπλώνεται. εξελίσσεται, σαν γυναικείο ηρμό. Αυτό, ωραία. Διακλαδίζεται. Με βρήκαν από το Comedy Lab τότε που το στείνανε. Θέλανε κάποιον ο οποίος έχει μια παρουσία ήδη στο ίντερνετ και στην κομμωδία. Τους άρεσα και όλες ήταν φαν τα παιδιά, τις καφρίλες. Και στην ουσία πήρα τα κείμενα του blog και τα μετέτρεψα σε λίγο πιο οπτικοακουστικά τέλος Μαζί πάντων. με φωτογραφίες και Μαζί με slideshow φωτο, και τέτοια. ναι, και slideshow. Μάλιστα. Στην αρχή επιμένανε να δείξουν τη φάτσα μου, μα όχι, λέω όχι. Αυτό νόμο. Και τέτοιου τύπου εκπομπές υπάρχει, ας πούμε, υπάρχει στο εξωτερικό Qualia Soup, Minute Physics, Minute Earth. Είναι πάρα πολύ. Το να λες την άποψή σου για κάτι χωρίς να δείχνεις τη φάτσα σου και οι φωτογραφίες να Εναλλάσσονται. δείχνουν αυτά τα οποία λες είναι... Φαντάζομαι ότι θα υπάρχουν μερικοί τέτοιοι πολύ διάσημοι, έτσι, οι οποίοι αποτελούν πρότυπο για κάποιον που ξεκινάει τόσο. τώρα. Όχι. Όχι. Ο καθένας το κάνει πιο πολύ σαν vlogger, σαν εναλλακτικό του vlogging για να μην δείχνει τη φάτσα του. Δεν σε ρωτήσω μια απορία μόνιμη. Παρακαλώ. Και πώς μαθαίνεσαι. Δηλαδή, ο κόσμος πώς σε μαθαίνει. Δηλαδή, τώρα μπορεί να έχεις χιλιάδες views. Πώς φαίνεται ότι είστε τηλεόραση. Πώς ξεκινάει αυτό το πράγμα. Από τον ένα στον άλλο, ξεκινάει δεν με πάει mail και από στόμα σε στόμα. Ναι, στόμα σε στόμα, έτσι, ναι. καθαρά bottom-up. Και γι' αυτό είναι τέλειο το YouTube. Είναι η απόλυτη, πώς λέγεται, άμεση δημοκρατία. Άμεση δημοκρατία. Ναι, είναι από τα λίγα παραδείγματα άμεσης Καταργήσει το δημοκρατίας που έχουμε στον διαμεσολαβητή, πολιτισμό ας μας. πούμε. Έχεις ασχοληθεί ποτέ με κάποιο πρόσωπο? Σπάνια, γιατί είναι βαρετό. Γιατί? Γιατί δεν μ' αρέσει. Πιο πολύ ασχολείσαι με ομάδες, Ναι, έτσι. με ομάδες, πρόσωπο κάποιον διάσημο ή κάτι τέτοιο. Κάποιο πρόσωπο που σου κεντρίζει το ενδιαφέρον και λες ότι εσύ θα γράψω για αυτόν. Πρόσωπα που μου κεντρίζουν το ενδιαφέρον συνήθως είναι επιστήμονες και ακαδημαϊκοί. Ένα πολιτικό, ας πούμε, βρε παιδάκι μου. Πολιτικά, ας πούμε, πολιτικά βίντεο δεν κάνω και είναι και θέμα αρχής να μην κάνω πολιτικά βίντεο. Πρώτον, γιατί ούτως ή άλλως από ελληνική πολιτική δεν προλαβαίνω να ασχοληθώ και να τα σκαμπάσω γενικά. Από εκεί πέρα έχω κάποια πολιτική αντίληψη. Και δεύτερον, δεν είναι αστείο. Ναι, απλά κάποιες φορές μπορεί Καλά, να μπορεί παίρνεις να είναι αφορμές. No. Δεν μπορείς να μπορεί σε να τηρήσεις είναι με αστείο. αστείο Απλά τρόπο. Δεν ξέρω αν είναι το Παράδειγμα. χιούμορ. Δεν Πες ξέρω μου αν είναι ένα. το χιούμορ που θες να κάνεις εσύ. Καλά, καταρχήν είναι και αυτό. Έτσι. Δεν είναι μου αρέσει κωμικός να στο βλέπω εσωτερικό που πολιτική κάνει. σάτυρα. Κοίτα, Ο καμιά Ρόμπιν φορά η Βίλιαμς στο stand-up που πολιτική. κάνει πολιτική σάτυρα. Μια χαρά, δεν είναι αστείος. Τα beat που κάνει ο Ρόμπιν Williams με τα πολιτικά δεν είναι αστεία. ας πούμε. Τα υπόλοιπα Έλα είναι τώρα πιο που δεν καλά. είναι αστεία τα beat που κάνει με τα πολιτικά. Ο Να σου Ρόμπιν πω, Βίλιαμς τώρα. Πάμε πίσω. Αν έχεις κάποιο πρόβλημα, πάμε έξω. Σε κάποιους αρέσουν, σε κάποιους δεν αρέσουν. Εδώ πέρα έχουμε μια κουβέντα. Μιλάνε τα γόρια τώρα, σε παρακαλώ πολύ. Αλλά κάποιες φορές θέλω να πω ότι η πολιτική με ήττα και η πολιτική με όμικρον γιώτα μπορεί να μας δώσουν αφορμές, να ξεκινήσουμε από κάτι που έχουν πει και να γίνει αυτό ένα μεγαλύτερο κοινωνικό θέμα το οποίο μπορεί να σε αφορά σαν νέο άνθρωπο, σαν έναν άνθρωπο που ασχολείσαι με την τεχνολογία. Και ο λόγος σου έχει ανταπόκριση και έχει σχέση με τον κόσμο. Ναι, ρε παιδιά, δεν είμαι ο νέρντουλας που είναι κρυμμένο στο σπίτι του και δεν ξέρει τι γίνεται γύρω του. Προφανώς έτσι. Γίνονται πράγματα στη χώρα που επηρεάζουν και τη ζωή μου και τη δικιά μου. Χαίρομαι πολύ. Από εκεί και πέρα τώρα να κάτσω να ξεψηρίσω τίποτα άδε πολιτικό για το τάδε Όχι, είναι- ζήτημα. Αυτό λέω, ρε παιδί μου, ότι μπορεί να είναι ένα είδος κωμωδίας που δεν ενδιαφέρει εσένα και είναι πολύ σεβαστό αυτό. ας πούμε. Ναι, και κατά τη γνώμη μου στην Ελλάδα τουλάχιστον έχει σαπίσει. Ναι. Γιατί το κάνουν όλοι, αυτό είναι το πρόβλημα. Πείτε μου έναν που δεν κάνει πολιτική σάτυρα. Α, ορίστε, να. Ποιος, πού. Εντάξει, αυτό όμως Εντάξει, δεν είναι υπάρχουν ακριβώς κι άλλοι. απάντηση. Θέλω να πω ότι πολλά πράγματα τα κάνει πολλοί κόσμος. Η διαφορά είναι η ποιοτική διαφορά. Έτσι, το πώς κάνεις κάτι. Δηλαδή, πολλές εκπομπές γίνονται, παιδες δεν υπάρχουν πολλοί. Πολλά σύριαλ γίνονται, κάποια ξεχωρίζουν. Πολλοί γράφουν μουσική, κάποιοι γράφουν καλή μουσική. Πολλοί κάνουν σάτυρα, λίγοι κάνουν καλή σάτυρα. Πολλοί μπορεί να κάνουν αυτό που μας είπες ότι κάνεις εσύ, το οποίο sorry που ξέχασα. Opinion web, Opinion webcast. Λίγοι το κάνουν καλά. Δηλαδή, δεν είναι δικαιολογία θέλω να πω. Το θέμα είναι Προφανώς μπορεί να μην σε αφορά να μιλήσει γι' αυτό. η πολιτική, ειδικά η πολιτική στην Ελλάδα, και θα σου πω γιατί είσαι λάθος με τον Ρόμπιν Williams, η πολιτική στην Αμερική είναι πιο καραγκιόζητες, είναι λίγο πιο τηλεοπτικού. Καλά. Είχαν Έχουμε δείγματα. Καταλαβαίνεις Δεν τι είναι θέλω ότι να δεν σου πω. έχουμε. Νομίζω και εδώ, δόξα τω Θεώ. δεν Είχαμε. υπάρχουν. Μπορείς να κάνεις πιο fluff πολιτική σάτυρα. Άμα, Ναι, που εντάξει, καταλαβαίνεις εσύ τι καταλαβαίνω, λέω, ρε παιδί μου. καταλαβαίνω, ρε Στην παιδί μου. Ελλάδα η πολιτική είναι τόσο σοβαρή και είμαστε όλοι τόσο βάζελοι γάβροι με όλα τα θέματα. Αν δεν είσαι μαζί μας, είσαι με τους άλλους. Ναι. Ασπρόμαυρο. Νομίζω ότι τα τελευταία πολύ χρόνια αυτό δεν ισχύει και τόσο πολύ. Κατά Τα τελευταία χρόνια και ανησυχεί παραπάνω. Είναι από τη μία μεριά η ακροδεξιά, από την άλλη ακροαριστερά. Και αν δεν είσαι από αυτούς. Διαφωνώ. Νομίζω ότι τα τελευταία χρόνια γίνανε όλα λίγο πιο
με ένα ενιαίο πράγμα. Είμαστε Δεν πιο ξεχωρίζουν κεντρώοι. από Τα όλα. τελευταία χρόνια είναι που υπάρχουν αντιθέσεις. Τώρα. Νομίζω, ναι, η να πόλος μας πεις, είναι Κοίτα, επειδή δεν έτσι. μας τελειώνει δυστυχώς ο χρόνος, για το μέλλον, ετοιμάζεις κάτι, σε τι φάση είσαι. Μίλα μας γι' αυτό. Οκ, έχω μια καινούργια. Α, εκεί είμαι. Εδώ. Έχω μια καινούργια σειρά που λέγεται Geek Wars, η οποία κάνει πολιτικό, όχι δεν κάνει τίποτα, καμία σχέση. Ασχολούμαστε, είναι σαν debate, με κανόνες debate, σοβαρό debate, το οποίο όμως είναι για θέματα ταινιών, video games, Batman εναντίον Batman εναντίον Iron Man. Ποιος είναι ο καλύτερος δισεκατομμυρίουχος super hero, ξέρω εγώ, ή ποιο είναι το χειρότερο sequel σε τριλογία. Ή Matrix ή ναι, ή τώρα που θα βγει το Pacific Rim θα κάνουμε γιγάντια ρομπότ ή γιγάντια τέρατα. Ποιο είναι το καλύτερο. Ναι, ένα δίλημμα. Είδες. Ναι. Θα δεις τα επιχειρήματά μας και θα αποφασίσεις από μόνος σου. Έχω και μια άλλη εκπομπή η οποία λέγεται η πιο σοβαρή μου, ας πούμε, που είναι ο σκεπτικός κάφρος. Μην ξεγελιέστε. Είναι εκπομπή στην οποία πιάνω θεωρίες συνωμοσίας, αστικούς θρύλους και τέτοια πράγματα και τα αποδομώ ακριβώς με Τα λογικό τρόπο. απομυθοποιείς όλα μια χαρά από ό,τι έχω καταλάβει. Μπράβο σου. Mike, είναι πολύ ωραίο που εσύ σερφάροντας πας όπου θέλεις. Εμείς ακόμα πάμε με τις κάμερες στο χέρι και με ταξί, λεωφορεία ή ό,τι μπορεί ο καθένας. Stop.